Γεια σας παιδιά. Φοβάμαι. Στο editing. Α, ναι. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε το yoga challenge. Με την κυρία από εδώ. Ναι, γυρίζει. Δεν φαίνεσαι, πιο κάτω πήγαινε. Εκεί. Δεν πειράζει, με ακούσανε. Αυτό μετράει. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, και τώρα. Δεν είναι ορθή γωνία να κόβεις. Κοίτα. Σπρώχνε με την πλάτη σου. Και κάτσε. Το πέτυχες. Αναπνέεις πνοή από το μύδι, εκπνοή από το στόμα. Αυτό μπορείς. Και να μετρήσετε τουλάχιστον μέχρι το 10. Τουλάχιστον. Όχι έτσι, απ' την άλλη. Έτσι. Τι σπρώχνε. Σπρώχνε. Πόδια να γίνουν ορθή γωνία. Αναπνέετε κανονικά. Έλα, σηκώσου. Σήκω. Μου έχεις στραβώσει το χέρι. Είναι ανάποδα. Νομίζεις μπορώ. Χριστί. Έλα. Φοβά. Πάτε πιο εύκολη. Κάτσε, σπρώχνε. Με την πλάτη σου. Σπρώχνε. Λίγο πιο κάτω. Εκεί. 2, Αναπνέεις σωστή. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Πρώτη βγήκε. Δεν ξέρω. Κάτσε γιατί θα νεντώσει κάτι άγρια. Βλέπω κάτι να τεντώνει τα άγρια. Φέρνει τα χέρια πρώτα. Από κάτω το πόδι. Πιάσα πιο καλά. Έτσι Ναι. μπράβο. Αυτό τι κάνει. Έτσι. Έλα. Ίσχυσε. Τέντασε. Βάλτε και πονάει. Εδώ είναι. Φτάνει. Το πετύχαμε. Πες. Τώρα είναι δύσκολο. Εντάξει, ναι. Push-ups με 50 κιλά δεν έχω κάνει ποτέ, εντάξει. Έλα. Πώς θα τα κάνω αυτά. Ναι. Μετά πώς θα σηκωθείς. Κάπως. Γεια σου. Κρατήσου. Σήκω. Κρατήσου. Ναι. Όχι, Θες να στο πεθάνεις. άλλο. Θες να πεθάνεις. Στο χέρι. Θα βάλω το χέρι έτσι. Και κάνουμε αυτό. Εγώ κουράζομαι. Εσύ να κουράζεις εσύ. Το έχεις. Εντάξει. Ναι. Κρατήσου, δεν κρατιέσαι σταθερά. Εντάξει. Ναι. Θα κάνω εγώ το χέρι. Του κουράζει. Κάνουμε. Κάνεις αυτό. Κάνεις σαν... Σηκώνομαι έτσι. Ναι, έτσι. Δεν πατάς. Κλείστα. Κάνε πιο... Οι τρίχες. Αου. Έλα. Κάτσε έτσι. Κλείστα. Αου. Πιο πίσω, έτσι. Αου. Λοιπόν, πώς το κάνεις αυτό το πράγμα, ρε. Λοιπόν, τώρα θα γυράσω όμως. Με το χέρι. Αυτό.
Περίμενε, πρέπει πρώτα να σηκωθώ και μετά να το βάλεις. Όχι. Μπορώ να σου λέω. Φτάνουν ρε τα χέρια. Πώς το κάνει αυτό το πράγμα. Εντάξει, τέλος νομίζω. Όχι, θα τα καταφέρουμε. Α, μπορείς. Έτσι. Α. Πιο πάνω. Ναι. Ποιος θα κάνει έτσι. Έχω Παιδί καλά. μου θα πιάσει, θα γυρίσει μέσα σου έτσι. Δεν γυρνάει. Ναι. Απλά να το θυμάσαι. Κάτσε και στα πόδια, κάτσε και στα πόδια. Έλα, τα πόδια πιο. Α. Ω. Αυτό θα είναι άγριο. Γυρίσει μέσα σου. 1, 2, 3. Ω. Μπράβο, το έκανες. Δεν πήρα, γιοκ, ναι. Όχι, πιο χαμηλά. Να το πατήσεις πάνω του. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, ρε. Μάρια. Μπράβο, το πέτυχες. Δεν ξέρω. Μπράβο. Όχι άλλο κάνω. Όχι άλλο. Γιόγκα, φτάνει για ένα χρόνο. Τέλος. Δεν είχα κάνει καν ποτέ. Ούτε εγώ. Κίνησα.